Καλησπέρα σας. Παρακαλώ πολύ να σηκωθούμε όλοι για την ησυχία. Πανουσιολογιότατε Αρχιμανδρίτα, πατέρα Χρυσόστομε, εκπρόσωπε του Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτου Πειραιώς κύριου Σεραφείμ, σεβαστοί πατέρες, εκλεκτοί προσκεκλημένοι. Σας καλωσορίζουμε στον εορτασμό της Εθνικής Επετείου της 28ης Οκτωβρίου. Καλούμε στο βήμα για την εκφώνηση του πανηγυρικού λόγου τον Διευθυντή του Δημοτικού Σχολείου, κύριο Ιωάννη Γρηγοράκη. Καλησπέρα σας. Είμαι ιδιαίτερα συγκινημένος και χαρούμενος γιατί ευρεθήκαμε σε αυτή εδώ τη βραδιά να τιμήσουμε το έπος του 1940, της 28ης Οκτωβρίου για την ακρίβεια του 1940. Όπως θα δούμε με τα λίγα λόγια που θα διαβάσω, αξίζει και για μας τους μεγαλύτερους να θυμηθούμε, που δεν τα ζήσαμε οι περισσότεροι, αλλά οι γονείς μας σίγουρα είχαν κάποια βιώματα. Και περισσότερο για αυτά τα παιδιά τα οποία παίρνουν τη σκητάλη να σηκώσουν αυτό το βάρος, γιατί πρόκειται για ένα βάρος του τόσου αίματος που έχει χυθεί για να έχουμε αυτή την πατρίδα ελεύθερη. Όταν οι σιρήνες λοιπόν του πολέμου ξυπνούσαν τον κόσμο, το αξέχαστο εκείνο πρωινό της 28ης Οκτωβρίου, ένας άνεμος καινούριος άρχισε να φυσάει πάνω από την ελληνική επικράτεια. Ένας άνεμος που φούσκωνε και γέμιζε τις απολοξυπνημένες καρδιές των Ελλήνων με ενθουσιασμό, περηφάνεια και λεβεντιά. Γίνονταν θύελλα αγανάκτησης και αποφασιστικότητας, βουερή φωνή περιφρόνησης μετατραπώνταν σε ένα κέφι αλλιώτικο, αλόκοτο θα λέγαμε, γιατί οι ξέφρενες εκδηλώσεις και πανηγυρισμοί δεν αφορούσαν ένα χαρμόσυνο απλό γεγονός, αλλά την κήρυξη του πολέμου. Ένα ολόκληρο έθνος, σαν μια γροθιά, γιόρταζε και χαιρετούσε τα στρατευμένα παιδιά, σαν να πήγαιναν σε πανηγύρι και όχι στο μέτωπο. Πού βρέθηκε στα αλήθεια όλη αυτή η λεβεντιά? Ξεχάστηκαν δια μαγείας οι προσωπικές φιλοδοξίες, οι ταξικές διαφορές, τα πολιτικά πάθη και οι αντιπαραθέσεις, οι πικρίες κατά του καθεστώτος, οι εξορίες, οι διώξεις. Έμεινε μόνο το προσκλητήριο νυν υπερ πάντων αγών. Και παρουσιάστηκε ο έρανος του αίματος, το αξέχαστο εκείνο πρωί, και η Ελλάς αμέσως άνοιξε όλες τις φλέβες της. Ήταν αργόν υπέρ της πατρίδος, θα γράψει ο Γιώργος Βλάχος στην καθημερινή της μέρος του πολέμου.
Μια τέτοια εθνική επέτειος λοιπόν είναι η 28η Οκτωβρίου του 1940, που απέδειξε ότι σε σκοτεινές εποχές ο Έλληνας αφήνει τον εγωισμό του και έρεται σε κόσμο ιδεατό. Την εποχή εκείνη που από καιρό σε Ανατολή και Δύση το κακό είχε εξεσπάσει και υπήρχε η υποψία ότι ίσως σε απρόβλεπτη στιγμή θα στρεφόνταν και προς την Ελλάδα. Πράγματι, το καλοκαίρι του 1940, με έκπληξη και αγανάκτηση γίνεται γνωστός ο ύπουλος τορπιλισμός της Έλλης, προμηνύοντας την επερχόμενη ιστορική εξέλιξη που θα απειλούσε την Ελλάδα. Αν και επισήμως δεν ανακοινώθηκε, όλοι ήξεραν πως πίσω από αυτή την Ιταλή επίθεση κρυβόταν οι Ιταλοί. Τούτο έγινε σαφές 2 μήνες περίπου αργότερα, τις πρώτες πρωινές ώρες της 28ης Οκτωβρίου του 1940, όταν δηλαδή ο Ιταλός πρέσβης Εμμανουέλ Λεγκράτσι επισκέφθηκε απροειδοποίητα στο σπίτι του τον Έλληνα Πρωθυπουργό Ιωάννη Μεταξά και του απέδωσε ιδιοχείρος τελεσίγραφο της κυβερνήσεως της χώρας του, με το οποίο απαιτούσε την ελεύθερη διέλευση του Ιταλικού στρατού από την Ελληνοαλβανική Μεθόριο. Στο άκουσμα των Ιταλικών αξιώσεων, η άρνηση του Πρωθυπουργού υπήρξε άμεσος και σαφής. Alors c'est la guerre, που στα γαλλικά σήμαινε λοιπόν έχουμε πόλεμο. Γράφει λιτά και περιεκτικά ο Μεταξάς στο ημερολόγιό του. Νύχτα στις 3 με ξυπνούν. Έρχεται ο Γκράτσι, πόλεμος. Ζητώ Νικολούδη Μαυρουδή, αναφέρω Βασιλέα. Καλό Πάλερετ και ζητώ βοήθεια Αγγλίας. Κατεβαίνω στις 5, Υπουργικό Συμβούλιο. Όλοι οι πιστοί και Μαυρουδής. Όλοι πλην Κύριου. Βασιλεύς, περιφορά μαζί του. Φανατισμός του λαού αφάνταστος. Μάχες στα σύνορα Υπήρου, βομβαρδισμοί, σιρήνες. Αρχίζουμε και τακτοποιούμεθα. Ο Θεός βοηθός. Πριν καταλήξει επισήμως στο τελεσίγραφο, ο Ιταλικός στρατός είχε εισβάλει στην Ελληνοαλβανική Μεθόριο, μη τηρώντας ούτε καν τα προσχήματα. Και ο ραδιοφωνικός σταθμός Αθηνών διακόπτει τις εκπομπές του και μεταδίδει. Εδώ ραδιοφωνικός σταθμός Αθηνών, έκτακτον ανακοινωθέν. Η Ελλάς από τις 6 πρωινής της σήμερον βρίσκεται εις εμπόλεμο κατάσταση προς την Ιταλία. Ο στρατός μας αμήνεται του πατρίου εδάφους. Ζήτω το έθνος. Ο Ιωάννης Μεταξάς απευθύνει διάγγελμα προς τον ελληνικό λαό. Και λέει τα εξής. Η στιγμή επέστη που θα αγωνιστόμεν για την ανεξαρτησία της Ελλάδος, την ακεραιότητα και την τιμή της. Μολονότι επεδείξαμε την πλέον αυστηράν ουδετερότητα και ίσιν προς όλους, η Ιταλία, μη αναγνωρίζουσα εις ημάς δικαίωμα να ζώμεν ως ελεύθεροι Έλληνες, μου εζήτησε σήμερα την τρίτη πρωινή ώρα την παράδοση τμήματων του εθνικού εδάφους κατά την ιδίαν αυτής βούληση, ότι προς κατάληψη αυτό η κίνηση των στρατευμάτων της θα ήρχιζε την έκτη πρωινή. Απήντησα εις τον Ιταλών πρέσβην ότι θεωρώ και το αίτημα αυτό καθ' αυτό και τον τρόπο με τον οποίο γίνεται τούτο ως κήρυξη πολέμου της Ιταλίας κατά της Ελλάδος. Έλληνες, τώρα θα αποδείξουμε εάν είμαστε άξιοι των προγόνων μας και της ελευθερίας, την οποία μας εξασφάλισαν οι προπάτορές μας. Όλο το έθνος ας εγερθεί σύσσωμον, αγωνιστείτε για την πατρίδα, τας γυναίκας, τα παιδιά σας και τας ιεράς μας παραδόσεις. Νυν υπερπάντων ο αγών. Σιρήνες και οικοδονοκρουσίες ανάγγελναν πρωί-πρωί στα πέρατα της χώρας το φοβερό γεγονός, ενώ ο καθένας, έχοντας βαθιά συναίσθηση της εθνικής του αξιοπρέπειας, ζητούσε να προσφέρει στον πόλεμο. Στα βουνά της Αλβανίας, οι Έλληνες έδειξαν στην ανθρωπότητα ότι η υπεροχή ανήκει σε εκείνους που φλέγονται από αγάπη για την πατρίδα, που πιστεύουν σε αγνά ιδανικά και με την ελληνική λεβεδιά να κατασταλάζει στην καρδιά τους. Κατάφεραν να εξουδενώσουν μια ολόκληρη αυτοκρατορία μέσα από ένα άμεσο αγώνα. Είχαν να αντιμετωπίσουν όχι μόνο τις σφαίρες και τα καμία των εχθρών, αλλά και ένα βαρύ χειμώνα με ελάχιστα εφόδια. Οι υπηρώτισσες, κόρες της Τζαβέλαινας, κουβαλούν στην πλάτη εφόδια και ρούχα αψηφώντας τις κακουχίες.
ενώ η θριαμβευτική πορεία του στρατού συνεχίζεται σε Κοριτσά, Αγίου Σαράντα και Αργυρόχαστο. Ο ίδιος ο Ντούτσε επισκέπτεται το πολεμικό μέτωπο και διαπιστώνει ότι οι ήρωες τελικά πολεμούν σαν Έλληνες. Οι ναοί πλημμύρισαν ασφυκτικά από ανθρώπους πάσης ηλικίας, άντρες και γυναίκες που επεκαλούνται τη βοήθεια της Παναγίας. Και πράγματι, η υπέρμαχος στρατηγός για άλλη μια φορά θα στεκόταν στην παραστάτρια του έθνους μας. Δεν είναι λίγες οι μαρτυρίες Ελλήνων στρατιωτικών και αξιωματικών συμφώνως προς τις οποίες ενεφανίζονται μια μαυροφορεμένη γυναίκα σε κρίσιμες στιγμές και τους έσωζε από ενέδρες του αντιπάλου, ενώ στη συνέχεια εξαφανίζεται ο μυστηριωδός. Παραλλήλως όμως, μάρτυρες τέτοιων γεγονότων συναντούμε και στους αντιπάλους. Ενδεικτικά αναφέρω την περίπτωση της Παναγίας της Σκρυπούς, Σεπτέμβριος 9 του 1943, βράδυ, κατά το οποίο οι Γερμανοί πλησιάζουν στον ορχομενό Βιωτίας με απόφαση να κάψουν το χωριό και να σκοτώσουν τους κατοίκους. Η φάλαγγα, αποτελούμενη από 3 τάγκς, περνάει μπροστά από την πιο αρχαία εκκλησία της περιοχής, αφιερωμένη στην κίνηση της Θεοτόκου, και κατευθύνεται προς τον Διόνυσο. Ξαφνικά εμφανίζεται μια μεγαλόπρεπη γυναίκα με το χέρι σηκωμένο σε απαγορευτική στάση. Το πρώτο τάγκ ακινητοποιείται. Το δεύτερο προσπαθεί να περάσει και πέφτει σε χαντάκι. Το τρίτο μαρμαρώνει σε ένα χωράφι που προσπάθησε να διασχίσει. Την άλλη μέρα ο Γερμανός διοικητής Χόφμαν απέτησε από τους κατοίκους ένα τρακτέρ για να τραβήξει τα τάγκς. Τότε συνέβη κάτι θαυμαστό. Τα βαριά αυτά άρματα μετακινήθηκαν σαν πούπουλα. «Θαύμα, θαύμα», φώναξε ο διοικητής και ζήτησε από τους κατοίκους να πάει στην εκκλησία. Και εκεί, μπροστά στην εικόνα της Μεγαλόκαρης, ο σκληρός Γερμανός αναλύγησε. Γιατί αναγνώρισε στην ουράνια μορφή τη γυναίκα που τους έκλεισε τον δρόμο. Έπεσε στα γόνατα και φώναξε με θαυμασμό. «Αυτή σας έσωσε, να την δοξάζετε». Ο ορχομενός σώθηκε. Ο Χόφμαν υπόσχεται πως μέχρι το τέλος του πολέμου η πόλη δεν θα πάθει κανένα κακό. Τα τάγκς φεύγουν τα πολυβόλα κατεβασμένα, γιατί νικήθηκαν από την υπέρμαχο στρατηγό. Και τότε η 10η Σεπτεμβρίου καθιερώθηκε ως γιορτή και μάλιστα με την ακλόνητη ετήσια παρουσία του άλλοτε Γερμανού διοικητή, ο οποίος χρηματοδότησε την πρώτη απεικόνιση του θαύματος και αφιέρωσε ένα μεγάλο καντήλι σε εκείνη που έσωσε την περιοχή, αλλά ταυτόχρονα και την ψυχή του. Αυτό είναι ένα απόσπασμα από την απογευματινή εφημερίδα «Οι εικόνες των θαυμάτων», Σάββατο 15, Κυριακή 16 Αυγούστου του 2009. Και η ίδια η εκκλησία μας όμως, δίπλα στους αγώνες του έθνους πάντοτε, δεν θα μπορούσε να μην έχει το ρόλο της και στα γεγονότα αυτά. Όπως για τον αγώνα του 1821, τα μοναστήρια μας εκποιούσαν όλα τα ιερά σκεύη ώστε να βγουν χρήματα από τα μέταλλά τους προκειμένου να αγοραστούν όπλα για την Επανάσταση. Έτσι και τώρα οι διάφοροι ναοί προσφέρουν αφιερώματα και συγκεντρωμένα χρήματα προκειμένου να ενισχύσουν το ελληνικό κράτος στον αγώνα του κατά των εισβολέων. Η αντίσταση των Ελλήνων στα βουνά της Ηπείρου θαυμάστηκε από όλο τον κόσμο, ενώ ως γνωστόν αποτέλεσε και την πρώτη συμμαχική νίκη κατά των δυνάμεων του άξονος, αναγκάζοντας μάλιστα τους Γερμανούς να κατέβουν στα νότια, καθυστερώντας την επίθεσή τους στη Ρωσία, με αποτέλεσμα να πέσουν στο βαρύ ρώσικο χειμώνα. Κάτι που επέβη βέβαια μοιραίο για την όλη εξέλιξη του Β' Παγκοσμίου Πολέμου. Χαρακτηριστική ως προς τα παραπάνω είναι η παρακάτω μετάδοση του ραδιοφωνικού σταθμού της Μόσχας. «Επολαμήσατε άοπλοι εναντίον ενόπλων και νικήσατε. Μικροί εναντίον μεγάλων και επικρατήσατε. Δεν ήταν δυνατόν να γίνει αλλιώς, γιατί είστε Έλληνες. Ως Ρώσοι και ως άνθρωποι σας είμαστε ευγνώμονες. Γιατί χάρη στις δικές σας θυσίες κερδίσαμε τον απαιτούμενο χρόνο να προετοιμάσουμε την άμυνά μας. Έλληνες, σας ευγνωμονούμε». Το έπος του 1940 έχει να πει πολλά σε κάθε άνθρωπο, ανεξάρτητα από χρώμα, έθνος, θρησκεία ή φυλή. Οι αγωνιστές του 1940 απαιτούν από εμάς
κάτι απλό. Να σκύψουμε στη θυσία τους, αντλώντας κάθε προβληματισμό και ερέθισμα που θα αποβεί χρήσιμο στη ζωή μας. Απαιτούν να μην επαναβαπτούμε στις δόξες του παρελθόντος, αλλά να μετουσιώσουμε αυτές τις αξίες σε σπέρματα νέας ζωής. Σήμερα που ο πλανήτης βρίσκεται σε επικίνδυνη αστάθεια, με οικονομικά αδιέξοδα, με πολέμους που βλέπουμε και καταπάτηση ανθρωπίνων δικαιωμάτων, το μήνυμα του όχι καθίσταται αναγκαίο χρέος για όλους, εθνική επιταγή. Η κληρονομιά και ο αγώνας των προγόνων μας οφείλει να διατηρείται ως κόριο φθαλμού από εμάς, αφού είμαστε οι φορείς μιας ιερής παράδοσης και κληρονόμοι ενός μοναδικού μεγαλείου. Τα ιδεώδη των λαών θα μαραίνονταν οριστικά και θα στέρευαν γρήγορα αν από καιρό σε καιρό δεν αναζωογονούνταν. Αναζωογόνηση και αναζωπήρηση των ιδεωδών ενός λαού είναι η επέτειοι αυτή των εθνικών φωτεινών γεγονότων, αφού αποτελούν την ιστορία των λαών και συνείδηση της ιστορίας είναι η μνήμη αυτών. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλή ακρόαση στα παιδιά μας. Ακολουθούν τραγούδια από τη χοροδία, το ακορντεόν και τα λουστράκια. Ας τους απολαύσουμε. Στη γειτονιά μου την παλιά
Μπούμης Γιώργος, θα μας πει λίγα λόγια για το θεατρικό που θα παρακολουθήσετε. Καλησπέρα και από μένα. Σας καλωσορίζω στη γιορτή μας και εκ μέρους των συναδέλφων μου του κυρίου Παναγιώτη της Έκρης και της κυρίας Κυριακής της Πέμπτης. Όπως γνωρίζετε, επιμεληθήκαμε με την καθοδήγηση της κυρίας Ζήκας θεατρολόγου τη γιορτή που θα παρακολουθήσετε. Το ιστορικό πλαίσιο το έθεσε πολύ ωραία ο διευθυντής μας προηγουμένως. Εγώ αυτό που θέλω να πω είναι ότι αυτή η γιορτή και κάθε γιορτή που παρουσιάζουμε έχει πολύ μεγάλη σημασία για τα παιδιά και έχει τεράστια παιδαγωγική αξία για τις θα σας πούμε. 1939. Μαύρα σύννεφα πολέμου απλώνονται πάνω από την Ευρώπη. Ο ναζιστής δικτάτορας της Γερμανίας, ο Αδόλφος Χίτλερ, είναι έτοιμος να υλοποιήσει όλα τα καταστροφικά του σχέδια. Ένας είναι ο στόχος του, να υποτάξει όλη την Ευρώπη κάτω από την ναζιστική του μπότα. Σύμμαχος στα σχέδιά του βρίσκει τον Μπενίτο Μουσολίνι, τον ηγέτη της φασιστικής Ιταλίας. Ο Χίτλερ, με ασήμαντες αφορμές, βρίσκει ευκαιρία και κατακτά διαδοχικά Αυστρία, Ουγγαρία, Τσεχοσλοβακία και Πολωνία. Οι Άγγλοι και οι Γάλλοι αναγκάζονται να κηρύξουν τον πόλεμο στη Γερμανία, προσπαθώντας να σταματήσουν αυτή την άσκοπη και παράδοξη επίδειξη δύναμης. Σε απάντηση οι Γερμανοί εισβάλλουν στη Σουηδία,
θρησκευτική γιορτή της Παναγίας. Το ιστορικό και ένδοξο πλοίο Έλλη έχει φτάσει για να τιμήσει και αυτό τη Μεγαλόχαρη. Όμως, για κακή τύχη των Ελλήνων, ένας δυνατός κρότος ακούγεται. Το πλοίο, περιτριγυρισμένο από φλόγες και καπνούς, αρχίζει να γέρει. Μετά από κάποιο διάστημα ωρών, η Έλλη έχει πια βυθιστεί. Την επόμενη μέρα στάθηκαν κάποιοι διαιτητές για να λύσουν την απορία όλων των ανθρώπων. Ναι, αυτό που υποψιάζονταν όλοι ήταν αλήθεια. Η τορπίλη ήταν ιταλική. Οι αποδείξεις, κομμάτια από τορπίλη με στοιχεία ιταλικά. Παρ' όλα αυτά, η ελληνική κυβέρνηση αποφασίζει να μην μιλήσει για να αποφύγει κάθε προστριβή με την Ιταλία. Δεν θέλει να δώσει στο Μουσολίνι την αφορμή που αναζητά εδώ και μήνες. Οι Έλληνες όμως το ήξεραν. Το κατάλαβαν από την πρώτη στιγμή. Οι Ιταλοί ήταν υπεύθυνοι για αυτό το ύπουλο χτύπημα. Ο Μουσολίνι είχε δώσει τη διαταγή για αυτό το φρικιαστικό έγκλημα. Οι Έλληνες το ήξεραν και περίμεναν να γράψουν νέες σελίδες ένταξης ιστορίας. Άσμα ηρωικό και πέθυνο. Και τον χαμένο και κολοκαγό της Αλβανίας. Είδα και νέο παιδί, με τα χαπόχρυσα κουμπιά και το πιστόλι του, και με τον αέρα του άντρα στην περπατεξιά, και με το κράνος του για αριστερό σημάδι, και την εκδίκηση της αδικίας μπροστά του. Φωτιά στην άνομη φωτιά! Τα βουνά της Αλβανίας βροντίξανε. Ύστερα λιώσανε κιόλοι να σε πλύνουν το κορμί του. Σιωπηλό ναυάγιο της αυγής. Δεν έγραψαν για να μην αγράψουν. Ήταν νέο παιδί.
δέσπο νερό. Και όταν η Αργυρό της έδωσε νερό από το φλασκί της, η δέσπο της φώναξε με τρεμάμενη φωνή. Δεν θέλω για μένα το νερό. Θέλω για να γεμίσω τη στάμωνα μου, να πιει φαντάριδος, να ξεδιψάσουν. Αυτά είπε και ξεψύχησε. Βλέπετε, κόρες μου, πως στάνετε στα λόγια μου. Σας βαστάει, μωρέ, να αφήσετε τους φαντάρους μας χωρίς τρόφιμα, χωρίς νερό, χωρίς μάλινα ρούχα. Όχι! Τότε δεν καθόμαστε. Πάρτε τα πράγματά μας και πάμε. Άντε, έχουμε πολύ δρόμο μπροστά μας. Πάμε!
Γερμανούς. Αχ, αυτή η κακιά ανάμνηση που λέτε, αυτό το κακό παραμύθι δεν τελειώσε ακόμα. Δυστυχώς τώρα έρχεται το δεύτερο μέρος του. Τι εννοείς, Γιώργο? Φοβάσαι επειδή δεν έρθουν οι Γερμανοί? Όχι, οι Γερμανοί δεν θα ξανάρθουν. Μα φοβάμαι πως έρχονται καινούργια βάσανα για την πατρίδα μας. Να, δεν τους βλέπετε αυτούς τους δύο πως σηκώνονται? Έτοιμοι για νέο αιματοκύλισμα είναι. Αχ, καημένη Ελλάδα. Έχεις πολλά βάσανα ακόμη να τραβήξεις. Γυναίκες υπηρώτισσες, πήραμε το Αργυρόκαστρο, ύμνο στη σημαία. Υπηρώτισσες, μέσα στο σώπι πάνε
για την υπέροχη παράσταση που ετοίμασαν και τη μεγάλη προσπάθεια που κατέβαλαν. Όπως επίσης, ευχαριστούμε όλους τους δασκάλους της 5ης και 6ης Δημοτικού για την προετοιμασία των μαθητών, καθώς και τους υπόλοιπους δασκάλους για τη συνδρομή τους στην πραγματοποίηση της σημερινής εκδήλωσης. Ευχαριστούμε θερμά την θεατρολόγο μας, κυρία Ειρήνη Ζήκα, για την πολύτιμη βοήθεια. Τον υπεύθυνο της χοροδίας μας και διευθυντή του Δημοτικού μας Σχολείου, κύριε Μάγκλη Μωράκη. Καθώς και τους μουσικούς μας, στο βιολί, την κυρία Σταυρούλα Μέτη, και στο πιάνο, την κυρία Λευκοκίνη Λορένα. Τον υπεύθυνο ήχου και πολιτισμού, κύριο Γερονιμάκη Δημήτρη. Σε αυτό το σημείο καλούμε στο βήμα του παρουσιολογιότατου Αρχιμανδρίτη, πατέρα Χρυσόσωμο, για την παράδοση της σημαίας. Αδελφοί μου, αγαπητοί μου, μαθαίνουμε να έκλεγα σήμερα από τα παιδιά, από τα μικρά παιδιά, από την πρώτη δημοτικού και την έκτη δημοτικού, που έγραψαν με την παρουσία τους, αλλά και με τα ωραία σχέση και το θάρρος που έχουν να ομιλήσουν για την αθανασία της πατρίδος μας. Ένας μεγάλος, θα έλεγα, και μοναδικός ιστορικός Κωνσταντίνος Παπαδηγόπουλος μας έλεγε χαρακτηριστικά ότι ουδέν έθνος ενεργαλούδησε άμεσο των μεγάλων ηθικών ελαττηρίων. Ένα από αυτά τα ελαττήρια βρίσκονται μέσα στην κουτί των Ελλήνων. Και ιδιαίτερα στα παιδιά μας δίνει και εμάς ο θάρρος και την ευθύνη να προχωρήσουμε στη ζωή μας και χωρίς να ξεχνάμε την πίστη μας στον Χριστό μας που μας ενδυναμώνει και μας συγχώνει, αλλά και την πίστη και την αγάπη προς την πατρίδα. Αυτό είναι το πλέον, θα έλεγα, σημείο το οποίο πρέπει να προσέξουμε από τότε μέχρι και τέλος της ζωής μας και στις επερχόμενες γενιές, διότι η Ελλάδα πρέπει να ζήσει και πραγματικά να ζήσει εάν έχουμε αυτά τα ειδικά κρατήρια όπως μας είπε και μας χαρακτήρισε ο κάδρος μας ιστορικός Παπαδηγόπουλος. Εύχομαι σε όλους και στα παιδιά ιδιαίτερα να γίνουν αυτοί οι πρόδρομοι της περαιτέρω πορείας της ζωής των Ελλήνων, του ελληνισμού μας ανά τον κόσμο, την πατρίδα μας πρώτα και ανά τον κόσμο. Θα μεταφέρω την αγάπη και τις ευχές του Σεβασμιωτάτου του Μητροπολίτου μας, κυρίου Σεραφείμ. Να είστε όλοι καλά, χρόνια πολλά και του χρόνου. Από 11 Σεπτεμβρίου έως 30 Ιανουαρίου, από το Σίγμα Ταφένα, σημεοφόρος, Λεμονός Παρασκευάς. Έδωσε δεξιά, Βαπολίτης Αναστάσιος. Έδωσε αριστερά, Καραγιάννης Κωνσταντίνος. Όπισθεν αριστερά, Βλαχάκη Ειρήνη. Όπισθεν δεξιά, Δημάκης Χρήστος. Όπισθεν κέντρο, Κοτσοβού Δέσποινα. Από 1η Φεβρουαρίου έως τη λήξη του σχολικού έτους, σημεοφόρος, Αλεξάνδρα Μπουτσάλα. Παραστάτες, έδωσε δεξιά, Παπαδάκης Γεώργιος. Έδωσε αριστερά, Μαρίνης Γεώργιος. Όπισθεν δεξιά, Σκουλαρίκος Λάζαρος.
Αγίου Μαρία.